Καλώς τους, καλώς ήρθατε. Η Ανδριάννα, έτσι. Χαίρομαι πολύ. Εγώ είμαι η Άννα η Αντωνοπούλου. Τι κάνετε? Μαμά μου, η πεθερά μου. Η μαμά και η δεύτερη μαμά, έτσι. Η μαμά έχει μια έκπληξη να μας δείξει. Ναι. Έχουμε μιλήσει στο τηλέφωνο και μου είπες ότι... Από εδώ είχαμε διαλέξει τα βαπτιστικά της κόρης μου. Α, καλά, εντάξει, δεν υπάρχει. Λοιπόν, εδώ πέρα είχαμε βαφτίσει την Ανδριάννα, είχε πάρει τα βαφτιστικά, έλα εδώ. Είχαμε πάρει τα βαφτιστικά από εδώ και τώρα έχουμε μια γυναικάρα, κούκλα, και θα την ντύσουμε νύφη. Είναι συγκινητικό. Μεγάλη χαρά. Είναι απίστευτο. Ανδριάννα, μου είχαμε μιλήσει και είχαμε πει ότι θέλεις μιγκάτο, κάτι σε τέτοιο τύπο. Θέλω να δεις αυτό, να το δούμε σαν σχέδιο. Αυτό που μου είχες δείξει βέβαια δεν είχε αυτό το καρέ, αλλά θέλουμε να δούμε διάφορα καρέ για να δούμε ποιος πάει πιο πολύ. Εντάξει, σίγουρα το μιγκάτο το έχουμε σαν top, έτσι. Και θα δούμε διάφορα ντεκολτέ για να δούμε τι σου είναι πιο εντυπωσιακό. Και το χρώμα και αν μας αρέσει εδώ που έχει κουφόπιετες, αν μας αρέσει να είναι πιο σκέτο, όπως αυτό που είχες δει, θέλω να δω ποιος αντιπροσωπεύει πιο καλά. Ό,τι δεν σ' αρέσει θα μου λες, έτσι, για να ξέρουμε το τέλειο νηφικό για σένα, γιατί θέλουμε να γίνει στο γάμο χαμός, έτσι. Όχι, το θέλω πολύ απλό. Δεν θέλεις ούτε χάντρες ούτε τίποτα. Τίποτα. Τέλεια. Απλό, ναι. Ωραία, ρίξε μια ματιά και εκεί να μου πεις τι άλλο σου αρέσει. Αυτό θέλω να το βάλουμε γιατί έχει πολύ ωραίες πιέτες. Ναι, έχει ωραίες πιέτες, ναι, γι' αυτό. Καλύτερα δεν είναι μονοκόμματο. Καλύτερα να το κάνουμε μονοκόμματο. Αυτό που περιμένετε να μάθω είναι ολόκληρο ή ξεχωριστό? Είναι ολόκληρο. Ναι, είναι ολόκληρο. Είναι ολόκληρο, αλλά έχει το άλλο το ντεκολτέ, το οποίο λίγο θα στο βάλω λίγο για να το δεις περίπου πώς είναι. Εντάξει. Θέλω να δούμε λίγο τα ντεκολτέ, γιατί και η καρδιά θα σου πηγαίνει, λόγω στήθους θα σου πηγαίνει και η καρδιά, δεν το συζητώ. Έτσι, γιατί το άλλο δεν θα φαίνεται πολύ το στήθος. Καλά, εντάξει, είναι απίστευτη. Λες και είναι ραμμένο για σένα, Ναι. Λοιπόν, αυτό το πέπλο είναι όπως είπαν εδώ κοντό μακρύ, δηλαδή είναι διπλό πέπλο και αναλόγως τι ουρά θα φτιάξουμε θα φτιαχτεί και το μήκος της ουράς. Καλά, εντάξει. Δεν το συζητάμε. Πριμαντόνα, τελείως. Εντάξει. Εννοείται ότι δεν υπάρχει. Αυτό γίνεται και μόνο κοντό ή μόνο όσο μακρύ. θέλεις, γίνεται ό,τι μήκος θέλεις. Μπορεί να πάει πίσω, φυσικά δεν θέλουμε να συσκεπάσει, έτσι. Μπορεί να γίνει διπλό κοντό μέχρι εδώ ή μπορεί να γίνει πιο κοντό το πάνω κομμάτι, έτσι, και το άλλο να είναι πιο μακρύ. Δηλαδή αναλόγως πόσο εσύ το θέλεις. Θα το βάλουμε και θα το δούμε. Μήπως παρά είναι πολύ σοβαρό? Μπορεί να το κάνουμε και μονό, άμα θέλεις, το πέπλο. Ή μπορεί να έχει στην άκρη κρίσταλα. Δηλαδή, εγώ θα σου δείξω και με κρυσταλλάκια όταν φτάσουμε για να διαλέξουμε το πέπλο. Νομίζω πολύ μεγάλη. Ωραία, οπότε το θέλεις λίγο διαφορετικό το πέπλο. Ναι, Οκ. Είδαμε αυτό, να δούμε και το άλλο που θέλουμε το πιο ίσιο, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε δημιουργήσει ένα διαφορετικό ντεκολτέ. Το φτιάχνουμε πάνω της πολύ πρόχειρα, έτσι, για να δείτε ότι αυτό δεν είναι καρδιά, κάνει ένα οβάλ και εδώ θα έχει κάποιο ντραπέ ύφασμα. Θέλω να μου πεις αν σου αρέσει και αυτό, έτσι. Και η φούστα τελικά όγκο σου πάει, δηλαδή θέλουμε να είναι φουσκωτό, δεν το συζητώ. Οπότε αν σου αρέσει κάτι, ναι, έτσι, δηλαδή όσο πιο φουσκωτό τόσο πιο καλό. Είδες τι ωραίο? Και θα σου πω θα είναι ακόμα πιο καλό γιατί τώρα είναι 2 από μέσα, ενώ αυτό θα είναι 1 και θα είναι εδώ θα είναι πιο στενό, δηλαδή εδώ θα είναι έτσι. Ακριβώς όπως το είναι στη φωτογραφία. Γιατί μέσα σου είναι τόσο, δεν το συζητώ. Δυσκολευόμαστε να διαλέξουμε γιατί έχουμε τέτοια πεντάμορφη νύφη, τέτοιο μανεκέν που ό,τι και να βάλει τις πάνε, δεν υπάρχει περίπτωση. Εμένα μάθος μου αρέσει να είναι φουσκωτή η φούστα. Και να έχει εδώ πέρα έτσι, ή να είναι... Μπορεί να είναι φουσκωτή και χωρίς τις πιέτες, να ξέρεις. Σου ταιριάζει η πιέτα ή όχι, πώς το βλέπεις? Στο στυλ του. Εγώ θα έλεγα, αν το κάνεις αυτό το σχέδιο που είναι ντραπέ, να μην έχει πιέτες. Έτσι. Απλά να έχει αυτό τον όγκο, να είναι τόσο φουσκωτό. Να μην μπλέξει και την πιέτα. Ναι, να μην μπλέξει και την πιέτα και αυτό. Ωραία. Αυτό. Αλλά ο όγκος αυτός. Θέλουμε τον όγκο αυτόν. Λοιπόν, αυτό που είδαμε δεν είναι έτσι το νηφικό, κανονικά. Είναι αυτό το νηφικό. Τσα, είδες η μέση. Η μέση είναι τόσο λεπτή όσο είναι της φωτογραφίας. Έτσι. Μαμά, μίλα, πώς φαίνεται αυτό? Αντριάννα μου, το είναι καλύτερο από το άλλο. Πραγματικά είναι από το διαλέγει πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Και τα προηγούμενα. Τι να πω. Ναι, αλλά έρχεται να βοηθήσετε.
Εδώ βλέπουμε το άλλο ντεκολτέ που είχε ζητήσει, που είναι το ίδιο με τις φωτογραφίες, είναι ίσιο επάνω, σου πάει πολύ και αυτό. Θα κάνει λίγο ντραπέ εδώ στο στήθος και στη μέση θα το έχουμε πιο εφαρμοστό, πιο στενό, έτσι. Οπότε τώρα θέλω να μου πεις, να το δεις καλά και να μου πεις αν σου αρέσει πιο πολύ αυτό το ντεκολτέ ή το προηγούμενο που είδαμε. Ή της αρέσει η φάσα. Πάει η φάσα με αυτό το ντεκολτέ? Δεν πάει, όχι. Εδώ πέρα επειδή θέλει να έχει αυτό το ντραπέ, θα έχει εδώ το ντραπέ και απλά θα αφήσουμε αυτό το σημείο κενό να τονίζεται η μέση της, αλλά δεν πάει να έχει και φάσα. Είναι δύο διαφορετικά στυλ. Έχουμε διαλέξει 3 νηφικά και δεν μπορούμε να αποφασίσουμε πώς θέλουμε τελικά να είναι το ντεκολτέ μας. Θα είναι ίσιο, θα είναι καρδιά, θα είναι ντραπέ. Εσείς τι λέτε, θα με βοηθήσετε?